Τι τρομακτικό μέρος. Και ειδικά την ώρα αυτή. Και το χειρότερο από όλα είναι αυτή η τρομακτική Πανσέλινος. Σήμερα λοιπόν θα προσπαθήσουμε να εξηγήσουμε γιατί δεν βλέπουμε από τη γη την πίσω πλευρά της σελήνης. Θα δούμε αν υπάρχει κάποιο μυστήριο σε αυτό ή αν εξηγείται εύκολα από τη φυσική. Αλλά πρώτα να φύγω από εδώ για να μπορώ να το εξηγήσω λογικά και ψύχραιμα. Εδώ νιώθω μια χαρά. Ας αρχίσουμε να παρουσιάζουμε τα πράγματα όπως ξέρουμε ότι είναι. Με τη βοήθεια αυτής της πολύ ωραίας προσομοίωσης, βλέπουμε τι μέρος της σελήνης βλέπει κάποιος άνθρωπος από την επιφάνεια της γης, καθώς η γη περιστρέφεται γύρω από τον εαυτό της και η σελήνη κάνει το ίδιο. Θεωρητικά, από τα δεξιά της οθόνης βρίσκεται ο ήλιος που φωτίζει και τα δύο ουράνια σώματα. Θα δείξω τώρα όλον το σεληνιακό μήνα. Επικεντρωθείτε τώρα στην ροζ γραμμή που θα σας βοηθήσει να δείτε εύκολα ποιο μέρος της σεληνιακής επιφάνειας είναι ορατό από τη γη. Μπορείτε να επιλέξετε τον κρατήρα που είναι στο πίσω μέρος της σελήνης για να βεβαιωθείτε ότι αυτό το κομμάτι ουδέποτε φαίνεται ολόκληρο από το γήινο παρατηρητή. Θέλω όμως να παρατηρήσετε ακόμη το γεγονός της περιστροφής της σελήνης. Περιστρέφεται και αυτή αργά και μάλιστα κάνει μια πλήρη περιστροφή γύρω της σε ένα σεληνιακό μήνα. Αυτό είναι και η εξήγηση ουσιαστικά του φαινομένου αυτού, της αθέατης πλευράς του φεγγαριού και όχι της σκοτεινής, όπως πολλές φορές λέγεται κατά λάθος, μια χαρά φωτίζεται η πλευρά όπως βλέπετε. Εμείς όμως δεν τη βλέπουμε ολόκληρη. Δείτε τώρα και τι βλέπει ο γήινος παρατηρητής κατά τη διάρκεια του σεληνιακού μήνα, που διαρκεί 28 γήινες μέρες. Μπορείτε να παρατηρήσετε τις φάσεις της σελήνης καθώς και το ότι η πλευρά που βλέπουμε στέκεται φαινομενικά ακίνητη. Αλλά η αλήθεια είναι όπως δείξαμε ότι περιστρέφεται και γύρω από τον εαυτό της αλλά και γύρω από τη γη με τον ίδιο ρυθμό. Μπορείτε κατά προσέγγιση να το φανταστείτε αυτό σαν την περιστροφή της σφύρας από έναν σφυροβόλο, αφού φανταστείτε ότι τη σφύρα δεν την κρατάει σε τροχιά ο σφυροβόλος αλλά η βαρυτική αλληλεπίδραση. Ας δούμε τώρα την αιτία του συγχρονισμού αυτού. Οι παλιροϊκές δυνάμεις είναι δυνάμεις βαρυτικής φύσης που αναπτύσσονται πάνω σε ένα σώμα το οποίο βρίσκεται μέσα σε ένα ανομοιογενές βαρυτικό πεδίο και επομένως πάνω στο σώμα ασκούνται μη σταθερές δυνάμεις κατά μήκος του, αφού όπως γνωρίζουμε από τον κλασικό νόμο της παγκόσμιας έλξης του Νεύτωνα, στα κοντινότερα σημεία των σωμάτων που αλληλεπιδρούν, ασκούνται μεγαλύτερες δυνάμεις από ό,τι στα σημεία που βρίσκονται πιο μακριά. Η σελήνη κάποτε περιστρεφόταν πολύ πιο γρήγορα από ό,τι σήμερα. Η παλιριακή τριβή όπως λέγεται, που οφείλεται στην ανομοιογένεια των ελκτικών δυνάμεων που περιγράψαμε, έκανε το ρυθμό περιστροφής της σελήνης να επιβραδυνθεί μέχρι η περιστροφική του περίοδος να γίνει ίδια με την τροχιακή του περίοδο. Τώρα πια δεν υπάρχει παλιριακή τριβή. Αυτό ήταν και το σημερινό μας βίντεο. Αν σας άρεσε, μπορείτε να μας ευχαριστήσετε με εγγραφή στο κανάλι μας. Καλή αντάμωση στο επόμενο βίντεο.